Αυτή ήταν η έκτη ψήφος για τον Τζίο, άρα το αποτέλεσμα έχει κριθεί. Θα ανοίξω και τις υπόλοιπες. Τζίο. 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 Και μια τελευταία που γράφει επίσης το όνομα GOK. Άρα ουσιαστικά πανψηφί ο Τζίο είναι ο δεύτερος υποψήφιος προς αποχώρηση για την ομάδα των Αθηναίων. Τζίο, μελετημένη από ό,τι φαίνεται. Explain this to me, bro. Εγώ θέλω να ρωτήσω σένα κάτι. Πες μου. Γι' αυτό πριν βγήκα λίγο τσατισμένος έτσι μαζί σου. Κατάλαβα. Και πριν σου πω αυτό, θέλω να πω είναι μόνο που λες το όνομά μου είμαι ευλογισμένος. I'm blessed. Okay. Εσύ ήξερες ακριβώς τι γινότανε σε και τις δύο καλύβες και παραλίες, σωστά? Γι' αυτό είχες συγκεκριμένες ερωτήσεις. Σωστά. Σωστά. Που αυτό σημαίνει ότι ήξερες τη συζήτηση που είχαμε εμείς σαν ομάδα, ενωμένη, συναισθηματική, με πάθος, με αγάπη, με φιλία. Και πήγες όλη τη συζήτηση στη δύναμη τους επαρχιώτες και σε εμάς ήτανε σαν να ήταν προς να μας βγάζεις λίγο, how do I say it, underdogs, you know, the bad guys. Σαν να μην είμαστε ενωμένοι. Δηλαδή, αφού ήξερες ότι η ομάδα μας είχε αυτή τη συζήτηση, ότι